Φίλες και φίλοι του palmosev.gr, καλημέρα σας. Όπως παρατηρείτε, βρισκόμαστε μέσα στη φύση. Έχουμε έρθει λίγο πιο έξω από το χωριό Βαρβάρα και σήμερα θα ενημερωθούμε αναλυτικά για ένα ακόμα επάγγελμα του πρωτογενή τομέα παραγωγής, τη μελισσοκομεία. Δίπλα μας έχουμε τον πρόεδρο του Συνεταιρισμού των Μελισσοκόμων, τον κύριο Νίκο Αρσενόπουλο. Καλημέρα σας. Σας ευχαριστούμε που μας δεχτήκατε εδώ πέρα. Θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να μάθουμε για μια οργανωμένη κοινωνία των μελισσών, που είναι βέβαια πολύ αντίθετη από τη δική μας, αφού δεν είμαστε οργανωμένοι. Και θα ήθελα να ξεκινήσουμε με κάποιες απλές ερωτήσεις. Κύριε Αρσενόπουλο, η μελισσοκομεία είναι ένας ιδιαίτερος κλάδος, νομίζω. Πρέπει να αφοσιωθεί ένας μελισσοκόμος στις μέλισσες. Πρέπει να είναι ακριβής σε αυτά που θα κάνει. Θέλετε λιγάκι να μας αναλύσετε γενικά για το επάγγελμα? Λοιπόν, εγώ θα το χαρακτηρίσω όπως το είπε ένας συνάδελφος. Η μελισσοκομεία είναι το Μαργαριτάρι της αγροτιάς. Πραγματικά. Είναι το Μαργαριτάρι γιατί? Καταρχήν η μέλισσα είναι επικονιαστής. Πάνω σε αυτή στηρίζεται όλη η αγροτιά. Τι άλλο μας δίνει το ωραίο μελάκι? Από εκεί και πέρα είναι ένα αγροτικό επάγγελμα, σκληρό και δύσκολο, επίπονο, αλλά και απαιτητικό. Πρέπει να έχετε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, σωστά? Πρέπει να έχει συγκεκριμένο πρόγραμμα, έχει εγρήγορση, δεν έχει εφησυχασμό καμία περίοδο του χρόνου. Είναι επίπονη, είναι ακριβή εργασία, πολύ ακριβή, έχει πολύ μεγάλο κόστος υποδομής και κόστος παραγωγής. Και δυστυχώς στις εποχές μας γίνεται ακόμα ακριβότερο. Όπως σε όλους τους αγρότες, έτσι και σε εμάς. Οι εργασίες πρέπει να είναι συγκεκριμένες, οργανωμένες, δεν πρέπει να υπάρχει τίποτα στην τύχη, και από άποψη υλικοτεχνικής υποδομής και από άποψη γνώσεων πρέπει να προλαμβάνεις τις ασθένειες, όπως όλα τα ζώα στην κτηνοτροφία, έτσι και στα μελίσια, πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ καλά τις ενδείξεις που έχεις για να προσέχεις οτιδήποτε είναι πιο σωστό για την υγεία των μελισσιών και κατ' επέκταση την παραγωγή σου. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από αυτό. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να αρρωστήσουν οι μέλισσες. Δεν είναι δηλαδή σίγουρο ότι θα είναι υγιής για να είναι... Υπάρχουν δύο-τρεις αρρώστιες τις οποίες έχουν τα μελίσια και που κατά 100% εξαρτάται από το μελισσοκόμο. Γιατί? Πρώτον, υπάρχει το παράσιτο, όπως το λέμε εμείς οι μελισσοκόμοι τσιμπούροι, είναι η βαρόα, αλλιώς επιστημονικά. Αυτή είναι ένα παράσιτο που μπαίνει στο θώρακα της μέλισσας. Αυτή η αρρώστια, συγγνώμη, από πού έρχεται, από ποια περιοχή? Αυτή η πηγή της είναι από την Κεντρική Ασία. Μεταφέρθηκε σιγά σιγά εδώ σε εμάς. Το κακό που κάνει στο μελίσι είναι ότι όταν γεννάει μέσα στα κελιά των μελισσιών και τα νήπια, πώς να τα πούμε αυτά, τα βαρώατα που γεννιούνται, καταστρέφουν τη μελισσούλα. Όταν βγαίνει η μελισσούλα είναι ανάπηρη, δεν έχει φτερά κτλ. Και όταν φανταστείτε ότι όταν εξελιχθεί και πάει πολύ μακριά η ασθένεια αυτή, καταστρέφει το μέλισσι. Οι μέλισσες δεν μπορούν να πετάξουν, να φέρουν νομή και να κάνουν όλες τις λειτουργίες. Οπότε πεθαίνει το μέλισσι. Αυτή είναι μία από τις αρρώστιες. Αυτή είναι μία. Τώρα σας τα λέω χοντρικά, περιληπτικά, ναι, όσο μπορώ. Η άλλη ασθένεια είναι η ασκοσφαίρωση, η οποία ή ασβέστομα του γόνου ή κυμολίας ή πολλές ονομασίες έχει, τέλος πάντων. Η ασκοσφαίρωση ουσιαστικά σκοτώνει, είναι ένα παράσιτο το οποίο σκοτώνει το γόνο και γίνεται σαν ασβέστης.
και αναγκάζονται οι μέλισσες να το πετάνε έξω. Αυτό βεβαίως έχει, η αιτία του είναι ότι είναι σε μέρος υγρό ή έχει κάποια, ξέρω εγώ, κατάλοιπο από κάποιο άλλο μελίσσι κτλ. Αυτό πρέπει να φροντίσει ο μελισσοκόμος να έχει καθαρές κυψέλες, καθαρές κυρίθρες και να είναι σε μέρος που να μην έχει πολύ υγρασία για να το αποφύγει αυτό το πράγμα. Η άλλη αρρώστια και η πιο σοβαρή είναι η αμερικάνικη συψυγωνίαση και η ευρωπαϊκή συψυγωνίαση. Αυτό, συψυγωνίαση, το λέει και η λέξη, είναι σάπισμα του γόνου. Αυτό δυστυχώς θεραπεύεται μόνο, δεν θεραπεύεται, ίσως η ευρωπαϊκή συψυγωνίαση, αλλά η αμερικάνικη συψυγωνίαση καταλήγεις να κάψεις την κυψέλη σου για να μην, επεκταθεί και στα άλλα τα μελισσάκια. Ελπίζω να μην μας την πείσει καμία εδώ πέρα που βρισκόμαστε. Μελισσούλα είναι, τσιμπάνε. Ειδικά αυτή την εποχή τώρα, ίσως να είναι λίγο, αλλά δεν νομίζω ότι είστε καλά το καθημερινό. Υπάρχουν αυτές οι αρρώστιες. Εσείς, σαν μελισσοκόμος, πρέπει να κάνετε κάποιες ενέργειες για να τις αποφύγετε, φαντάζομαι. Όπως σας είπα, στη τιμή, ας πούμε, πρέπει να έχουμε σε ένα. Πρέπει να διατηρούμε μελίσσια δυνατά, υγιή. Οι μελισσοκόμοι περισσότεροι ξέρουν τι να κάνουν. Χρησιμοποιείτε ψεκασμούς? Χρησιμοποιούνται για τη βαρώα κάποια φάρμακα. Είναι εγκεκριμένα από το κράτος και υπάρχουν και κάποια βιολογικά φάρμακα, τα οποία τα χρησιμοποιούμε σε συγκεκριμένη εποχή. Περιμένουμε πάντα, ας πούμε, η καλύτερη καταπολέμηση γίνεται μέσα στο χειμώνα, Δεκέμβρη, Γενάρη, Φλεβάρη. Εκείνη την εποχή δεν έχει καθόλου γόνο, οπότε όλα τα παράσιτα που έχει μέσα στο μελίσι είναι όλα εκτεθειμένα πάνω στο σώμα του μελισσιών, όσα υπάρχουν. Οπότε εκείνη την εποχή, αν κάνεις μια εφαρμογή σωστή με όλα τα ενδεδειγμένα φάρμακα και βεβαίως και με τα βιολογικά, ξέρω εγώ, οξαλικό οξύ, αν κάνεις μια εφαρμογή, καταπολεμάς μέχρι σε ένα ποσοστό 90-95%, 100% δεν έχει καταφέρει κανένας συνάδελφος να το δει. Υπάρχουν και άλλες. Και συνέχεια γίνονται μελέτες και συνέχεια προσπαθούν να βρουν καινούργιους τρόπους καταπολέμησης της βαρώα. Είναι, πώς το λένε, το μεγάλο αγκάθι του μελισσοκόμου που μπορεί να του ξεφύγει χωρίς να το καταλάβει. Πρέπει να είναι συνέχεια πάνω στα μελίσια του, συνέχεια να είναι, κάθε φορά που ανοίγει ένα μελίσι πρέπει να κοιτάει να δει εάν έχει βαρώα και πρέπει να το καταπολεμήσει. Και βεβαίως όχι στην εποχή που είναι να συλλέξει μέλι. Δεν γίνεται ψεκασμός, εντάξει, είναι εφαρμογές, είναι κάποιες ταινίες που μπαίνουν μέσα και ξέρω εγώ. Υπάρχουν πολλοί τρόποι και διαφορετικά φάρμακα που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να καταπολεμηθεί ώστε να παραμένει υγιές το μελισσάκι. Όσο πιο υγιές είναι, τόσο πιο λιγότερη κίνδυνη για να αρρωστήσει το μελίσι. Βεβαίως υπάρχει και ο παράγοντας, ξέρω εγώ, επειδή εμείς στην Ελλάδα έχουμε έντονη, πώς το λένε, μελισσοκομεία, νομαδική μελισσοκομεία, φεύγουμε από το ένα μέρος και πάμε στο άλλο. Αυτή η επαφή με τους άλλους συναδέλφους αναγκαστικά αυξάνει και το πρόβλημα, γιατί κάποιος μπορεί να μην είναι τόσο καλά, κάποιος μπορεί να μην έχει τόσο υγιή μελίσσια, επηρεάζει. Υπάρχει συνεργασία των μελισσοκόμων και με τους άλλους νομούς γύρω-γύρω από την Εύβοια? Ένας μελισσοκόμος μόνος του δεν μπορεί να επιβιώσει. Πρέπει να έχει συνεργασία με όλους τους συναδέλφους του σε όλη την Ελλάδα, όπου τον ενδιαφέρει, τέλος πάντων. Ο ένας φίλος πληροφορεί τον άλλον αν έχει νομή, αν έχει καιρικές συνθήκες καλές, αν είναι οι δρόμοι εντάξει, αν δουλεύουν τα μελισσάκια, αν δεν δουλεύουν τα μελισσάκια. Δεν μπορεί να βρίσκεται συνέχεια όλη την ώρα εκεί πέρα. Πρέπει να κατασκηνώνει δίπλα στα μελίσσια του, γιατί εκεί πέρα, για να ξέρει τι γίνεται, για να είναι. Είναι και αυτοί οι άνθρωποι, πρέπει να πάνε στην οικογένειά τους και το ξέρω εγώ. Όταν έχει ταξιδέψει χιλιάδες χιλιόμετρα, εδώ υπάρχουν μελισσοκόμοι από τη Μακεδονία που τα παίρνουν τα μελίσια και τα πάνε, ξέρω εγώ, στην Πελοπόννησο. Είναι χιλιόμετρα, δεν είναι εξήγηση. Αυτό ήταν μια επόμενη ερώτηση που ήθελα να σας κάνω. Εσείς στην περίοδο που πρέπει να μεταφέρετε τα μελίσια σας πάνω στο βουνό ή σε περιοχές, το καλοκαίρι συγκεκριμένα, που λογικά εκείνη την περίοδο. Εκείνη την εποχή έχει τη μεγαλύτερη νομή, ναι. Υπάρχουν μελισσοκόμοι οι οποίοι κάποτε μένουν δίπλα στα μελίσια συνέχεια? Βεβαίως. Υπάρχουν πολλοί μελισσοκόμοι.
Εάν παραδείγματος χάρη την εποχή Μάιο, Ιούνιο εκεί πέρα που δίνει μέλιο έλατος, μπορεί να πας, ξέρω εγώ, σε μια περιοχή της Ευρυτανίας, στο Καρπενής, ξέρω εγώ, παραδείγματος χάρη, ή να πας στην Καρδίτσα, ή να πας στα Τρίκαλα, εκεί πέρα, έχει αρκούδες. Εκτός από την περίφραξη που θα κάνεις γύρω-γύρω αναγκαστικά για να διώξεις τις αρκούδες, που είναι ένας εχθρός της μέλισσας και αυτή, γιατί της αρέσει το μέλι και μπορεί και τρώει. Και καταστρέφει όμως μελίσια ολόκληρο. Πρέπει να είσαι εκεί πέρα, να τα προστατεύσεις. Με την παρουσία του ανθρώπου, αποφεύγει να πλησιάσει τα μελίσια. Αναγκαστικά θα πας τα μελίσια. Δεν σας έχει τύχει κανένα περιστατικό τέτοιου είδους? Σε μένα προσωπικά αυτή τη στιγμή όχι. Αλλά σε φίλους έχει συμβεί. Ξανά και ξανά. Λέω να ξεκινήσουμε σιγά σιγά την ξενάγηση στα μελίσια και να μας ενημερώσετε αναλυτικά, να βάλουμε τις ειδικές στολές και να πάμε να ανοίξουμε ένα μελίσι να μας δείξετε εκεί αναλυτικά. Λοιπόν, έχουμε βάλει ήδη τις ειδικές στολές γιατί είμαστε πολύ κοντά στα μελίσια. Βέβαια, ο κύριος Αρσενόπουλος δεν την έχει βάλει τη στολή του καθώς είναι ειδικός. Και θέλω να μου πείτε ακριβώς τη διαδικασία, τι κάνουμε εδώ αυτή τη στιγμή. Ανάβουμε το καπνιστήρι, γιατί με το καπνιστήρι ηρεμούν, με τον καπνό ηρεμούν οι μελισσούλες και μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας πιο άνετα, όσο είναι δυνατόν, για να μην τσιμπάνε. Έχουμε ανάψει το καπνιστήρι, βγάζει καπνό. Φαντάζομαι αυτό θα το πάμε κοντά στα μελίσια για ποιο λόγο, για να μπουν μέσα στα κελιά οι μέλισσες. Ηρεμούν. Ήρεμο. Και μπορούμε να κάνουμε δουλειά μας χωρίς να μας τσιμπάνε. Βέβαια σήμερα είναι ευχάριστη μέρα, έχει ζέστη. Έχουν και λίγο νομή, βρίσκουν λίγο φαγητό τέλος πάντων και είναι ήρεμες. Όταν τσιμπάνε υπάρχει πρόβλημα. Μπορεί να μας τσιμπήσουν και εμένα, μπορεί να με τσιμπήσουν. Δεν ξέρω, θα το δούμε τώρα. Η μέλισσα αναγνωρίζει το μελισσοκόμο και αυτόν που τη φροντίζει? Όχι. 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 Κάποιοι παλιοί ισχυρίζονται πως ναι. Εγώ δεν πιστεύω. Όταν είναι ιδανικές συνθήκες, δηλαδή είναι η γη, το μελίσι έχει σωστή θερμοκρασία, είναι στο σωστό περιβάλλον και έχει και πώς το λένε, βρίσκει φαγητό, είναι ήρεμο το μελίσι, συνήθως κοιτάει να κάνει τη δουλειά του. Βεβαίως απαιτείται και από τον μελισσοκόμο κινήσεις απαλές, έτσι ώστε να μην Κύριος Νίκος, τελικά τη στολή του, καθώς οι μέλισσες είναι λίγο αγριεμένες, τις ενοχλήσαμε μάλλον, και από ό,τι μας είπε πριν, ρίχνουμε τον καπνό για να ηρεμήσουν. Σωστά. Έχουμε ανοίξει ένα μελίσι, το οποίο βλέπω ότι έχει αρκετές μελισσούλες μέσα. Για εξηγήστε μας αναλυτικά τώρα τι κάνουμε εδώ πέρα. Εδώ ψάχνουμε τώρα να βρούμε σε τι κατάσταση είναι το μελισσάκι. Δηλαδή θα κοιτάξουμε, θα βγάλουμε τώρα ένα τελάρο που να έχει, να δούμε. Έχει γόνο, γεννάει η βασίλισσα. Σε τι κατάσταση είναι, έχει μέλια, έχει γύρι. Ό,τι χρειάζεται ένα μελίσι για να επιβιώσει. Έχει ασθένειες, είναι υγιές, έχει βαρώα, έχει ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Ο έλεγχος του κάθε μελισσοκόμου πρέπει να κοιτάει όλα αυτά τα πράγματα πολύ προσεκτικά για να μην έχει κακές συνέπειες. Κάθε μέρα πρέπει να έρχεστε να ελέγχετε τα μελίσια? Δεν είναι απαραίτητο κάθε μέρα. Δεν είναι απαραίτητο κάθε μέρα, αλλά φανταστείτε έναν επαγγελματία μελισσοκόμο όταν έχει πολλά μελίσια, είναι αναγκασμένος να πηγαίνει κάθε μέρα για να κοιτάξει διαφορετικά μελίσια. Όλα τα μελίσια του δεν μπορεί να τα κοιτάξει μια μέρα. Πρέπει να χρειαστεί να περάσουν και 5 και 10 μέρες. Από τον έναν έλεγχο μέχρι τον άλλον. Πόσα μελίσια χρειάζεται ένας μελισσοκόμος για να θεωρείται επαγγελματίας? Το κράτος θεωρεί τα 150 μελίσια είναι ένας αριθμός ώστε να είναι επαγγελματίας. Για μένα, προσωπική άποψη είναι αυτό, ένας μελισσοκόμος για να είναι επαγγελματίας πρέπει να έχει πάνω από 300 μελίσια. Γιατί το λέω αυτό? Ναι, μεν τα 150 μελίσια είναι μια επαγγελματική μονάδα, σε θέλει συνέχεια να σε απασχολεί, αλλά το εισόδημα των 150 μελισσιών δεν φτάνει για να ζήσει η οικογένεια. Θα πρέπει να κάνει πολλές δραστηριότητες, πρέπει να κάνει παραγωγή βασιλικού πολτού, πρέπει να κάνει παραγωγή γύρης, πρέπει να κάνει παραγωγή πρόπολης,
να παράγει βασίλισσες, να κάνει όλες τις εργασίες που πρέπει να κάνει ένας μελισσοκόμος για να επιβιώσει με τα 150 μελίσσια. Αν βασίζεται αποκλειστικά και μόνο στην παραγωγή μελιού, πρέπει να έχει πολλά μελίσσια. Οι πολλές δραστηριότητες βέβαια απαιτούν πάρα πολύ χρόνο και εκεί είναι το μεγάλο μειονέκτημα της μελισσοκομείας. Πρέπει να είναι πολύ κατηρτισμένος ο μελισσοκόμος, ώστε όλα αυτά να τα προσθέτει, να τα καλύψει όσο το δυνατόν σε λιγότερο χρόνο. Ωραία. Μπορούμε τώρα να ανοίξουμε και να βγάλετε ένα... Βιάζει. Αυτές είναι πάρα πολλές. Λοιπόν, μην φοβάσαι, δεν μου φοβάσαι. Ήρεμη είναι. Μέσα εκεί βλέπετε, αυτός είναι ο γόνος του. Εδώ πέρα είναι οι καινούργιες μελισσούλες που θα εκολαφτούν. Αν είμαστε τυχεροί, θα δούμε και τη Βασίλισσα. Η Βασίλισσα έχει μεγαλύτερο μέγεθος από όλες τις υπόλοιπες μέλισσες. Είναι δηλαδή διπλάσια, τριπλάσια, πόσο είναι? Είναι σχεδόν διπλάσια. Αν είμαστε τυχεροί, θα τη βρούμε να τη δεις σε φυσικό μέγεθος. Θα την ψάξουμε λίγα, γιατί δεν είναι εδώ σε αυτό το πλαίσιο. Πάντως, εδώ μπορείς να δεις, εδώ πάνω έχει μελάκι. Εδώ μέσα είναι τα κελάκια με τη γύρι και εδώ είναι ο γόνος του. Και για αυτή την εποχή είναι ένα άριστο μελίσι. Το κάθε κελί έχει μέσα μία βασίλισσα, σωστά? Κάθε κελί μέσα έχει μία μελισσούλα. Όχι μία βασίλισσα. Κάθε κυψέλη έχει μόνο μία βασίλισσα. Μην τρομάζεις, αν έρθει πάνω σου θα έρθει, δεν την προλαβαίνεις. Ήρεμα. Η αλήθεια είναι ότι έρχονται πάνω μας. Σαν ρίξαμε. Είναι λίγο... Είναι η εποχή τώρα δύσκολη, γι' αυτό είναι τώρα λίγο αγριεμένος. Ίσως να φταίει και η νομή που βρίσκονται εδώ πέρα τα μελισσάκια. Εδώ έχει ακόμα υπολείμματα ηρίκης. Και όταν δουλεύουν στην ηρίκη, είναι λίγο αγριεμένο. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, πάνω στο κάθε, στο κάθε κελάρι, σωστά το λέω, στο κάθε τελάρο, είναι οι μέλισσες πάνω, οι οποίες εργάζονται και... Πείτε μας, τι κάνουν αυτοί? Κοίταξε να δεις, εδώ συνήθως είναι οι παραμάνες. Αυτές εδώ πέρα οι μέλισσες λογικά πρέπει να είναι οι παραμάνες. Και βεβαίως για να τις ξεχωρίσεις παραμάνες είναι οι πιο ανοιχτόχρωμες μελισσούλες. Αυτές ταΐζουν το γόνο, εκεί μέσα αν θα δείτε, εκεί υπάρχει αυτό το άσπρο, είναι σκουλικάκια, είναι καινούργιες μελισσούλες. Ακόμα δεν τις έχουν γεμίσει, δεν τις έχουν κλείσει από πάνω. Εδώ το άσπρο είναι πάνω. Εδώ. Εκεί, τα άσπρα που βλέπεις εκεί, είναι καινούργιες μελισσούλες. Αυτές θα τις κλείσουν από πάνω. Όχι αυτά τα άσπρα. Α, εδώ, αυτό είναι κυφινοκέλια. Αυτά είναι κελιά που θα βγάλουν κυφίνες. Είναι διαφορετικό από αυτό που θα βγάλει μελισσούλες. Οι κυφίνες τι εργασία κάνουν ακριβώς? Το πρώτο και κύριο που κάνουν οι κυφίνες είναι να ζευγαρώσουν με τη Βασίλισσα. Η Βασίλισσα μια φορά στη ζωή τη ζευγαρώνει. Όταν γεννιέται. Μη φοβάσαι τη μάσκα. Όταν πρωτογεννιέται η Βασίλισσα, την πρώτη εβδομάδα τη ζωή τη, αφού κοιτάξει να βρει αντίπαλες να τη σκοτώσει. Αν βρει άλλη βασίλισσα μέσα, θα πάει να τη σκοτώσει. Ή άλλα βασιλικά κελιά. Αφού καταστρέψει τα άλλα τα βασιλικά κελιά και μείνει μόνη της, μετά βγαίνει έξω στη φύση να ζευγαρώσει. Ας το πούμε, όταν καταλάβουν οι κυφίνες ότι μια βασίλισσα θέλει να ζευγαρώσει, βγαίνει σε μια περιοχή όλο κυφίνες. Δεν πετάει τίποτα άλλο εκεί πέρα. Ούτε μέλισσες, ούτε τίποτα άλλο. Εκεί πάει η Βασίλισσα και ζευγαρώνει με τους 7, 8, 10 ίσως καμιά φορά τους καλύτερους. Και ξαναγυρνάει πίσω στη Κυψέλη. Ζευγαρώνει με τον έναν, ο οποίος αμέσως πεθαίνει, γιατί αποσπώνεται ένα κομμάτι του εαυτού του, ξεκολλάει από πάνω του. Μετά έρχεται ο επόμενος, καθαρίζει αυτά που έχουν μείνει. Αυτή η διαδικασία γίνεται 7-8 φορές, ίσως και 10, ίσως και 12, εξαρτάται. Και στο τέλος όλης αυτής της διαδικασίας, μπράβο, επιστρέφει μέσα στο κελί
την παραλαμβάνουν οι μέλισσες, οι μικρές αυτές, κάνουν μασάζ στην κοιλιά της, ώστε να πάνε τα οάρια, αυτά, τα σπερματοζωάρια μάλλον, να πάνε στην κοιλιά της και να αποθηκευτούν. Και φαντάσου να δεις πόσα σπερματοζωάρια έχει, ώστε για 2 χρόνια, που την κρατάμε εμείς τη Βασίλισσα 2 χρόνια, ίσως και περισσότερα, και 3 και 4 και 5, έχει να γεννάει αυγά σε όλη τη ζωή. Δεν ξαναζητώ. Δηλαδή η Βασίλισσα μπορεί να ζήσει για περίπου 2 με 2,5 χρόνια ή και περισσότερα. Έχει παρατηρηθεί η Βασίλισσα που έχει ζήσει μέχρι και 10 χρόνια σε πειράματα. Εμείς οι μελισσοκόμοι φροντίζουμε ώστε στο χρόνο ή έστω στα 2 χρόνια να ανανεώσουμε τη Βασίλισσα. Όσο πιο καινούρια είναι η Βασίλισσα, τόσο πιο καλή παραγωγή πληθυσμού έχει και τόσο πιο καλή παραγωγή. Τόσο πιο παραγωγική είναι, διότι γεννάει περισσότερο, σωστά. Ναι, ακριβώς. Άρα ζευγαρώνει για 5-6 φορές και μετά επιστρέφει για να γεννήσει. Η ζωή της μετά είναι να γεννάει το γόνο. Πάνω σε αυτήν στηρίζεται όλο το μελίσι. Εάν λείψει η Βασίλισσα από εκεί μέσα, το μελίσι έρχεται σε διάλυση. Όλες οι υπόλοιπες μέλισσες είναι οι εργάτριες της κοινωνίας. Ναι, βέβαια. Εκτός από τους κηφίνες, που και αυτοί κάποιες εργασίες κάνουν, ας πούμε το καλοκαίρι κάνουν αέρα για να δροσιστεί μέσα το μελίσι, ζεσταίνουν το χειμώνα, μεταφέρουν κάποια πράγματα. Αυτές οι λεπτομέρειες βέβαια δεν είμαι τόσο ειδικός εγώ για να το ξέρω τι κάνουν ακριβώς. Οι επιστήμονες ίσως σας φωτίζαν καλύτερα. Οι εργάτριες, η δουλειά τους είναι, άλλες είναι να καθαρίζουν τα κελιά, άλλες είναι να φτιάχνουν βασιλικό πολτό, να ταΐζουν τη βασίλισσα ή τους νεοσούς που έχουν μέσα, ή να επεξεργάζονται το μέλι, να το στεγνώνουν, ή άλλες, οι πιο μεγάλες ηλικία, μετά από τη 14η-15η μέρα, βγαίνουν έξω από την κυψέλη και πάνε να φέρουν είτε νερό, είτε γύρι, είτε νέκταρ, για να γίνει το μέλι. Αυτή είναι η κοινωνία τους, αυτή είναι η ζωή τους. Πάνω σε αυτό, κάποιες είναι φύλακες μπροστά στην πόρτα. Ο καθένας ξέρει τη δουλειά του. Καθένας ξέρει τη δουλειά του στην ώρα του. Έχει αναλάβει ένα συγκεκριμένο ρόλο. Γι' αυτό πολλές έρευνες και πολλοί ερευνητές έχουν χρησιμοποιήσει ως παράδειγμα την κοινωνία των μελισσών ως ιδανικό παράδειγμα οργανωμένης κοινωνίας. Είναι, όντως. Κάθε μία από αυτούς έχει αναλάβει ένα ρόλο. Και δεν είναι και τεμπέλικο. Σε σχέση με τον άνθρωπο είναι φοβερό υπό. Ναι, είναι εργατικό έντομο. Βέβαια. Έχετε να μας δείξετε κάτι άλλο πάνω στο μελίσι, να μας πληροφορήσετε. Τώρα το ιδανικό θα ήταν να βρούμε και τη Βασίλισσα. Δεν πειράζει. Γύρω από τη Βασίλισσα υπάρχουν πολλές μέλισσες οι οποίες την τρέφουν. Ναι. Η Βασίλισσα δεν μπορεί να φάει μόνη της, την ταΐζουν στο στόμα οι εργάτριες που βγάζουν βασιλικό πορτό και την ταΐζουν. Παραμάνες, ακριβώς. Παραμάνες. Για να δούμε λίγο και στην κάμερα το μελίσι, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Εδώ έχει γεννήσει. Εδώ. Φαίνεται και μέσα στα γελάκια. Μέσα στα γελάκια φαίνεται ένα άσπρο. Εκεί πέρα έχει γεννήσει καινούριο γόνο η Βασίλισσα. Και βεβαίως το πιασές. Μετά τι ακριβώς γίνεται, πώς βγάζετε το μέλι της από πάνω. Αυτό εδώ είναι μέλι. Όταν όλο το τελάρο αυτό γεμίσει με μέλι και σφραγιστεί έτσι, είναι έτοιμο για να το βγάλεις από το μελίσι και να το πάρεις. Οπότε ερχόμαστε, ψάχνουμε όλα τα τελάρα που να είναι γεμάτο 100% με μέλι και τα παίρνουμε. Οπότε... Πολύ ενδιαφέρουσα εργασία. Είναι πράγμα, παιδιά. Είναι μια δουλειά που πρέπει να έχεις λίγο, πώς το λένε, ένας επιστήμον έλεγε ότι παθαίνεις μελισσοκομικό πυρετό, είναι σαν αρρώστια.
Αν δεν το αγαπάς, δεν μπορείς να το κάνεις. Λόγω της κρίσης, πολλοί άνθρωποι ακούσαν διάφορα ότι είναι κερδοφόρα επιχείρηση η μελισσοκομεία. Θέλουμε να γίνουμε κι εμείς μελισσοκόμοι για να το οικονομήσουμε, ξέρω εγώ. Δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Το μελίσι πρέπει πρώτα να του δώσεις και πρέπει να δώσεις πολλά μεγάλα κεφάλαια για να καταφέρεις να φτιάξεις μια επιχείρηση επικερδής. Και βεβαίως πρέπει να αποκτήσεις γνώσεις. Και για να αποκτήσεις όλα αυτά, θέλεις πολύ αγάπη. Πρέπει να το λατρέψεις αυτό το πράγμα. Παρόλο τις τσιπιές, παρόλο τις κακουχίες, παρόλο τις στενοχώριες, γιατί δεν είναι όλα στρωμένα με μέλι ο δρόμος του μελισσοκόμου. Περιττώ να σας πω ότι είναι μόνο με κεντριά και αγκάθια. Στο τέλος, όταν έρχεται το μέλι, φτάνει να ζήσει μια οικογένεια καλά, αλλά πρέπει να δουλέψει όλη η οικογένεια πολύ καλά. Αυτή είναι πιο μεγάλη. Σε χωρίζει. Σε σχέση με τη Μελισσούλα, δεν είναι πιο μακριά. Ναι. Αυτή είναι η Βασίλισσα. Αυτή εδώ. Αυτή η κυρία εδώ. Πάντως δεν έχει διαφορετικό χρώμα. Δεν έχει διαφορετικό χρώμα. Απλά έχει διαφορετικό χρώμα. Είναι μεγαλύτερη. Ναι. Η συγκεκριμένη, το χρόνο θα την αλλάξουμε. Πλέον έχει αδυνατήσει. Mm. Είναι και εποχή βέβαια, μην το φανταστείς. Αν ήταν την άνοιξη θα ήταν πιο διακομμένη η κοιλιά της. Ναι. Mm. Αλλά θα αλλάχτε, γιατί είναι τώρα 2 ετών, πρέπει να φύγει. Είναι εξαιρετική ποιότητα, είναι γεννάει πάρα πολύ καλά. Βρήκαμε και τη Βασίλισσα. Έχουμε μεταφερθεί. Βρισκόμαστε στο χωριό της Εδιψού, στην περιοχή της Αγίας Παρασκευής. Και δίπλα μου έχω έναν νέο μελισσοκόμο ηλικιακά, όμως ο οποίος ασχολείται αρκετά χρόνια με το συγκεκριμένο επάγγελμα, τον Νίκο Αργυρό. Νίκο, καλησπέρα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δέχτηκες εδώ πέρα στα μελίσια σου. Θα ήθελα να μου πεις πόσα χρόνια ασχολείσαι ακριβώς με τη μελισσοκομεία. Ασχολούμαι από μικρό παιδί, δηλαδή είμαι 29 χρονών, έχω γεννηθεί μέσα σε μελισσοκομική οικογένεια και ασχολούμαι από μικρό παιδί. Λένε ότι οι περισσότεροι που ασχολούνται με τα μελίσια κατά μία έννοια παθιάζονται με αυτό το επάγγελμα, είναι κάτι ιδιαίτερο. Ναι, όντως έτσι είναι, γιατί έχεις να κάνεις με τη μέλισσα, που είναι σπουδαίο έντομο, ναι, ας το πούμε έτσι, έντομο, και έχεις να κάνεις και με τη φύση. Ναι, είσαι μέσα στη φύση, ναι. Κυριολεκτικά. Θα ήθελα να με ενημερώσεις λιγάκι πόσα είδη μελιών υπάρχουν και τι βγάζουμε εδώ πέρα στην περιοχή. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Εδώ στην περιοχή μας βγάζουμε το πευκό μελο, κατά κύριο και σε πιο μεγάλη ποσότητα, το μέλι του γλυκανίσου, διάφορα ανθόμελα και θυμάρι. Μάλιστα. Αυτά τα 3-4. Ναι, είναι στην περιοχή μας εδώ, στην Βόρεια Ελλάδα. Η μεγαλύτερη ποσότητα είπες ότι είναι το πευκόμελο. Αυτά τα είδη των μελιών έχουν διαφορετικό χρώμα μεταξύ τους. Μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε εμείς που δεν ασχολούμαστε με το μέλι και δεν έχουμε τη δικιά σου εμπειρία. Ναι, το μέλι από χρονιά σε χρονιά έχει διαφορετικά. Δηλαδή, ας πούμε, το μέλι από το γλυκάνισο έχει άλλο χρώμα από το μέλι του πεύκου. Το πεύκο τι χρώμα έχει? Το πεύκο είναι λίγο πιο σκουρόχρωμα, ενώ το γλυκάνισο είναι πιο ανοιχτό. Είναι στην κατηγορία των ανθόμελων. Είναι και πιο ρευστό. Είναι... Το ανθόμελο, ναι. Το ανθόμελο, μάλιστα. Ενώ το πευκόμελο είναι πιο πιχτό μέλι. Να σε ρωτήσω, εκτός από το μέλι, τι άλλα υποπροϊόντα μπορούν να βγάλουν οι μελισσοκόμοι? Οι μελισσοκόμοι μπορούν να βγάλουν βασιλικό πολτό, το φυσικό κερί της μέλισσας, πρόπολη και γύρι. Μάλιστα, αυτά τα 4, ναι. Μαζί με το μέλι. Ναι. Μπορείς να μας ενημερώσεις λίγο σχετικά με το βασιλικό πολτό, που από ό,τι γνωρίζουμε είναι η τροφή της βασίλισσας. Από αυτό τρέφεται και μεγαλώνει η βασίλισσα, σωστά? Σωστά, ναι. Για εξήγησε μας λίγα πράγματα για το βασιλικό πολτό, που από ό,τι γνωρίζω είναι και το μυστικό της μακροζωίας, να το πω έτσι. Απλά ο βασιλικός πολτός είναι η τροφή της βασίλισσας. Με αυτό ταΐζουν δηλαδή μέλισσες στη βασίλισσα και εμείς οι μελισσοκόμοι μια εξειδικευμένη εργασία. Mm-hmm. Κάνουμε τη συλλογή του, δηλαδή μπολιάζουμε κάποια βασιλικά κελιά που από εκεί μέσα θα έβγαινε η βασίλισσα και παίρνουμε τη λάβδα, όπως λέγεται το σκουλικάκι, δηλαδή τη νεαρή, δηλαδή μέλισσα. Ναι. Και από αυτό θα βγει ο βασιλικός πολτός, ναι, το συλλέγουμε. Μπορείς να μας δείξεις, βέβαια δεν είναι η περίοδος κατάλληλη, αλλά μπορείς να μας δείξεις ένα μικρό δείγμα πώς είναι τα κελιά?
Ναι. Και πώς, πώς κάνετε, παίρνετε το βασιλικό πολτό. Ναι. Αυτά είναι κάποια τεχνικά κελιά του εμπορίου. Από αυτό, αν δεν παρέμβει ο μελισσοκόμος, θα βγει μέσα η βασίλισσα. Εμείς τι κάνουμε, παίρνουμε το σκουλικάκι, δηλαδή την αερή λάβδα, τον μπολιάζουμε εδώ μέσα, στο κελί, και την τρίτη μέρα πάμε, το βγάζουμε και συλλέγουμε το βασιλικό πολτό. Η βασίλισσα πού ακριβώς βρίσκεται? Βρίσκεται πάνω από το βασιλικό πολτό και τρέφεται. Ναι, και αυτό θα κλείσει και σε 16 μέρες θα βγει η βασίλισσα. Δηλαδή αυτό θα το κλείσουν εδώ. Μάλιστα. Δηλαδή αυτό μπαίνει σε συγκεκριμένα, τα λέμε βασιλικά κελιά. Ναι, αυτά είναι τα βασιλικά κελιά. Μόνο στα βασιλικά κελιά μπαίνουν αυτά τα... Ναι, για να κάνουμε ή βασιλικό πολτό ή ας πούμε άμα δεν το χαλάσουμε το κελί αυτό και δηλαδή δεν πάρουμε το βασιλικό πολτό, θα βγει μια βασίλισσα από Μάλιστα. εδώ. Μάλιστα. Ωραία. Όταν βγαίνει η βασίλισσα, μετά μεταφέρεται σε άλλο κελί? Αυτό κόβουμε εμείς τις παραφιάδες, έτσι λέγεται ο μελισσοκομικός όρος, δηλαδή τα μικρά τα μελίσια, τα καινούργια τα μελίσια της χρονιάς, και στις παραφιάδες βάζουμε από ένα τέτοιο. Ναι. Και από αυτό μέσα βγαίνει η βασίλισσα. Θα βγει η βασίλισσα. Ωραία. Η βασίλισσα έχει διάρκεια ζωής μεγαλύτερης από τις υπόλοιπες μέλισσες, σωστά? Σωστά. Η βασίλισσα μπορεί να ζήσει έως και 5 χρόνια, αλλά εμείς να αντικαθιστούμε κάθε ένα-δύο χρόνια για να είναι νεαρή και για να γεννάει πιο πολλές μέλισσες. Όσο δηλαδή πιο νέα... Να έχει καλύτερη οτοκία. Όσο πιο νέα είναι η βασίλισσα, τόσο περισσότερο γεννάει. Ναι. Οπότε συνήθως μετά από πόσα χρόνια την Μετά από 1-2 χρόνια περίπου. 1-2 χρόνια. Ωραία. Θα ήθελα να πάμε σε ένα άλλο θέμα και να μου εξηγήσεις, Νίκο, μιας και εσύ είσαι νέος μελισσοκόμος, αν υπάρχουν πολλά άτομα της ηλικίας σου τα οποία έχουν στραφεί προς τη μελισσοκομεία. Τα τελευταία χρόνια, ναι. Υπάρχουν πάρα πολλά καινούργια άτομα που στρέφονται στη μελισσοκομεία. Απλά, ναι, λόγω της οικονομικής κρίσης. Ναι, απλά ένα λάθος που γίνεται, νομίζουν ότι είναι κάτι εύκολο, ότι είναι ας πούμε εκεί πέρα το μελίσι, ότι δεν χρειάζεται τίποτα, ότι πάμε, παίρνουμε το μέλι, το πουλάμε, και δεν είναι όμως ακριβώς έτσι. Δεν είναι όλη αυτή η απλή διαδικασία. Όχι, δεν είναι τόσο απλή διαδικασία. Πρέπει να ασχολείσαι όλο τον χρόνο, να έχεις γνώσεις. Και γι' αυτό φαντάζομαι ότι παρακολουθείτε και διάφορα σεμινάρια, σωστά, κάθε χρόνο για να ενημερώνεστε. Ενημερώμαστε και από σεμινάρια και από το διαδίκτυο και από φυσικά και από φίλους, από συζητήσεις που γίνονται μεταξύ μας. Μάλιστα. Θα ήθελα να μου πεις αν έχετε προβλήματα εσείς οι μελισσοκόμοι γενικότερα. Τι είδους προβλήματα αντιμετωπίζετε στο επάγγελμά σας? Ναι, έχουμε σοβαρά προβλήματα. Κάποια από αυτά είναι οι ψεκασμοί με διάφορα φυτοφάρμακα που γίνονται για τις χορτονομές, για τις μελιτούρες στα δέντρα. Μιλάμε για τους ψεκασμούς όλων των υπόλοιπων αγροτικών προϊόντων που μπορεί να επηρεάσουν τη μέλισσα, σωστά? Ναι, γιατί γίνονται με δηλητήρια και δεν γίνονται και τις ώρες που πρέπει, ώστε θα πάει η μέλισσα να πάει στο άνθος, θα πάρει το δηλητήριο και θα ψουφίσει. Μάλιστα. Δηλαδή, με αυτόν τον τρόπο υπάρχει περίπτωση να χάσετε εσείς πολλές μέλισσες, να πεθάνουν πολλές μέλισσες. Και τα μελίσια, δηλαδή ολόκληρη απικία να καταστραφεί. Όπως σοβαρό πρόβλημα είναι και με το φίνκα, με τον ψεχασμό του φίνκα. Δηλαδή. Γίνεται. Γιατί πάει η μέλισσα, παίρνει το δηλητήριο, το μεταφέρει μέσα στο μελίσι και ψοφάει όλο το μελίσι. Μάλιστα. Άλλο πρόβλημα με τις μεταφορές, έχετε κάποιο πρόβλημα? Προβλήματα είναι οι αγροτικοί δρόμοι. Όπως το διαπιστώσατε κι εσείς καθώς ερχόμασταν, ότι δεν είναι φτιαγμένοι σωστά. Δηλαδή με τις βροχές και με όλα αυτά χαλάνε συνεχώς και δεν υπάρχει κάποιος τρόπος να γίνεται... Να γίνεται σωστά, να έρχεστε κάθε μέρα εδώ. Αλλά ερχόμαστε, απλά ταλαιπωρούμαστε. Ταλαιπωρούμε τα αυτοκίνητα, δεν είναι σωστή η επαρχιακή δρόμη. Τα ferry boat έχετε πρόβλημα? Γιατί από ό,τι... Εμείς στην Βόρεια Εύβοια το έχουμε αυτό το πρόβλημα, γιατί ας πούμε το Μάιο-Ιούνιο που θέλουμε ας πούμε, να πάμε σε άλλες μελιτοφορίες, εγώ συγκεκριμένα πάω στον Έλατο, δεν προλαβαίνουμε το ferry boat και είμαστε αναγκασμένοι να πάμε από γύρω. Άρα πρέπει να... δεν έχετε το ferry boat και κάνετε, πάτε από τη Χαλκίδα και ανεβαίνετε στα πάνω, σωστά? Ναι, και όπου θέλουμε, δηλαδή για να περάσουμε απέναντι στην κεντρική Ελλάδα πρέπει να φύγουμε από γύρω. Τα μελίσια τι ώρες μεταφέρονται? Τα μελίσια μεταφέρονται βράδυ, γιατί οι μέλισσες μπαίνουν μέσα. Τα μελίσια, ναι. Γιατί οι μέλισσες μπαίνουν μέσα. Οπότε τα κλείνουμε εμείς και τα μεταφέρουμε όπου θέλουμε. Η δεύτερη διαδικασία γίνεται μόνο τις βραδινές ώρες. Ναι, οπότε εσείς έχετε πολύ μεγάλο πρόβλημα με τα ferry boat, με τους δρόμους,
Ναι, ναι. Ωραία. Έχεις κάτι άλλο να αναφέρεις? Θα ήθελες να αναφέρεις κάτι ακόμα, μιας και είσαι νέος παραγωγός? Απλά εγώ αυτό που θα ήθελα να αναφέρω είναι να γίνεται σωστή ενημέρωση συγκεκριμένα για μια ασθένεια των μελισσών, τη βαρώα, και πρέπει να γίνεται από όλους τους μελισσοκόμους, διότι αν κάνω εγώ ας πούμε θεραπεία μου και την κάνω σαν μελίσσα και την κάνω σωστά, ο άλλος ο διπλανός μου άμα δεν την κάνει σωστά, τότε θα κολλήσει και τα δικά μου τα μελίσσια. Ή και το αντίθετο, άμα δεν την κάνω εγώ σωστά θα κολλήσω και του αλλού τα μελίσσια. Πρέπει να είστε δηλαδή όλοι οργανωμένοι και συνεννοημένοι μεταξύ σας οι μελισσοκόμοι, τουλάχιστον της περιοχής, ναι, για να γίνει σωστή δουλειά. Πρέπει να υπάρχει σωστή ενημέρωση. Mm. Αυτό. Η παραγωγή φέτος πώς πήγε? Φέτος ήταν καλή χρονιά, θα έλεγα. Ναι. Η Βόρεια Εύβοια έχει ιδανικό κλίμα για να μπορέσει να βγάλει καλής ποιότητας μέλι? Ναι, φυσικά. Είναι και η χλωρίδα εδώ πέρα, είναι και οι καιρικές συνθήκες και αυτά. Και... δηλαδή ο τόπος σηκώνει μελισσοκομεία εδώ πέρα. Μπορούμε δηλαδή να έχουμε ακόμα μεγαλύτερη και καλύτερη παραγωγή από ό,τι έχουμε? Πολύ μεγαλύτερη μπορούμε, πολύ μεγαλύτερη. Απλά πρέπει να ασχοληθούμε πιο σοβαρά με το θέμα. Πιο οργανωμένα. Πιο οργανωμένα. Ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Βρισκόμαστε στα Ήλια μαζί με έναν ακόμη μελισσοκομό, τον κύριο Κώστα Φώτου. Χαρήκαμε πάρα πολύ, σας ευχαριστούμε πολύ που μας φέρατε εδώ πέρα. Κύριε Φώτου, θα ήθελα να μου πείτε δύο λόγια καταρχήν για το τι είδους προβλήματα αντιμετωπίζει η ελληνική μελισσοκομεία σε σχέση με τα προϊόντα που έρχονται από το εξωτερικό. Ποιο είναι το πρόβλημα? Λοιπόν, τα προβλήματα είναι πρώτον η εισαγωγή γύρης από Κίνα, η εισαγωγή βασιλικού πολτού πάλι από Κίνα, που είναι πάμφτινος και λανσάρεται στην αγορά, δηλαδή ως γνήσιος, ας το πούμε. Και το μεγάλο πρόβλημα είναι με το βουλγάρικο το μέλι. Μάλιστα, οι τιμές των προϊόντων... Που έρχεται με 2,5 λέβα το πολύ από τη Βουλγαρία και πουλιέται εδώ 7 ευρώ. Η ποιότητα όμως του μελιού δεν είναι η ίδια με αυτή του ελληνικού, σωστά? Η ποιότητα δεν μπορώ να την ξέρω εγώ. Εγώ ξέρω την εισαγωγή πώς γίνεται, τι μέλι έρχεται, πώς έρχεται. Δεν έχω πάρει ποτέ να το δω, δηλαδή, πώς είναι το μέλι. Αν είναι νοθευμένο, αν είναι γνήσιο. Το θέμα είναι ότι εισάγεται μέλι ποσότητες μεγάλες από τη Βουλγαρία και εμείς δεν μπορούμε να προωθήσουμε το δικό μας. Έχετε σοβαρό πρόβλημα η παραγωγή, όλοι οι μελισσοκόμοι, ναι, εξαιτίας αυτού. Βάση δηλαδή που είναι χαμηλή η τιμή αυτού του μελιού, μας το παίρνουν και εμάς πολύ χαμηλά. Μάλιστα. Κατάλαβα. Άλλου είδους προβλήματα αντιμετωπίζετε? Δηλαδή, έχω ακούσει ότι δεν πρέπει τα μελίσσια να βρίσκονται πολύ κοντά στο δρόμο. Πρέπει να έχουν μια συγκεκριμένη απόσταση. Αυτό που σας είπα και πριν είναι, εντάξει, είναι νόμος, δεν μπορούμε να τον. Δηλαδή να το παραβλέψουμε. Απλά όταν πας εκτός νομού δικού σου, όταν δεν ξέρεις την περιοχή δηλαδή, είναι υποχρεωμένο το δασαρχείο να έρθει να σου υποδείξει κάποιο μέρος να βάλεις τα μελίσια τα δικά σου. Μάλιστα. Βέβαια αφού το πάρεις και εσύ τηλέφωνο. Mm. Αν πας από μόνος αποκλείται να έρθει να σε βρει το δασαρχείο. Λοιπόν. Άρα ακόμη και εκτός νομού είστε υποχρεωμένοι σε συγκεκριμένες τοποθεσίες να βάζετε τα μελίσια σας, εκτός αν έχεις κάποιο γνωστό, ναι, που σου δείξει ένα σημείο και τα βάλεις, ή εκτός αν πάρεις το δασαρχείο πάλι που σας το είπα και πριν και σου υποδείξει ένα μέρος να βάζεις τα δικά σου μελίσια. Μάλιστα. Η περίοδος του τρίγου από πότε μέχρι πότε είναι? Η περίοδος του τρίγου ξεκινάμε από τον Απρίλιο, ανθόμελα, πορτοκαλιά, τέτοια πράγματα. Μετά ξεκινάμε το έλατο, Μάιο, τέλος Ιουνίου. Και τώρα εγώ έχω έρθει στον Πεύκο. Δηλαδή από τον Πεύκο έχω έρθει εδώ και τριγάω εδώ. Είμαστε τυχεροί, μιας και αυτή την εποχή λογικά οι περισσότεροι έχουν τελειώσει με τον τρίγο, σωστά? Εντάξει, οι μικροί έχουν τελειώσει, οι μεγάλοι όχι. Ωραία. Είμαστε τυχεροί γιατί μπορούμε να δούμε όλη τη διαδικασία του τρίγου, να μας δείξετε πώς ακριβώς γίνεται όλο. Τώρα θα έρθει ο Νίκος να με βοηθήσει να τριγίσουμε 2 μελισσάκια, να τα δείτε. Ναι. Να δείτε πώς γίνει το μέλι, να σας πω και μερικά πράγματα. Ωραία. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Είμαστε μπροστά στο μελίσι και αυτή τη στιγμή το ανοίγουμε, σωστά κύριε Κώστα και Νίκο? Ανοίγουμε. Για
δώστε μας μία περιγραφή. Λοιπόν, εδώ έχουμε το κερόπανο. Τι είναι το κερόπανο? Το κερόπανο το βάζουμε για... Έχει καλύτερη στην ποσότητα μελιού. Ναι. Έχει απόδοση για το κρύο το χειμώνα. Ναι. Αυτά. Έχει καλύτερα την θερμοκρασία της Κυψέλης. Δηλαδή δεν φεύγει... Το κρύο. Το κρύο από πάνω. Αυτό το εργαλείο σε τι χρησιμεύει? Λοιπόν, αυτό είναι σκουπάκι. Ναι. Και τεινάζουμε τη μέλισσα από το τελάρο. Μάλιστα. Με μένια πάνω, καταλάβατε. Τεινάξτε, μόνο μην έρθει πάνω μας. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Εδώ έχει λίγα μέλια αυτό το τελάρο. Ναι. Έτσι, ασφράγιστο. Βγάζετε δηλαδή ένα-ένα τελάρο, ναι, και τεινάζετε τις μέλισσες, ε? Ναι. Αυτό έχει πιο πολύ μελάκι. Άμα δεις, φαίνεται, φίλε. Εδώ που είναι κλειστά, εδώ που είναι κλειστά είναι... Αυτό είναι σφραγισμένο. Είναι έτοιμο για να βγάλετε το μέλι. Μπράβο. Είναι αρκετά επικίνδυνο πάντως, ε. Μπορεί να σας τσιμπήσουν δηλαδή με... Πολύ εύκολα. Έχω τσιμπήσει ήδη τέσσερις, δεν το έχετε καταλάβει. Δεν σας κουρώ για να μην πούμε. Και είμαι τυχερή που εμένα δεν με έχει τσιμπήσει καμία ακόμα. Λοιπόν, δεν έχει πολλά μέλη. Αυτή όμως είναι όλη η διαδικασία του... Αυτή είναι όλη η διαδικασία του τρίγου, σωστά? Ναι, ναι. Το κάνετε αυτό για κάθε μελίσσι ξεχωριστά, κάθε. Σε κάθε τελάρο. Μπράβο. Υπάρχουν και τριόροφα μελίσσια που τριγάμε. Ναι. Υπάρχουν και τα μονά μελίσσια που ήταν τα μπροστινά και τα έχω τριγήσει ήδη. Λοιπόν, αυτό είναι ένα διπλό μελίς 17 τελαράκια, το οποίο εντάξει, θα πάρουμε 2, 4, 5, 8 τελαράκια μέλι. Και μετά αυτά τα τελαράκια, πού τα πάτε? Αυτά πάνε σε μελιτοξαγωγέα μετά. Και... γύρω και φεύγει με τη φυγόκεντρο. Με τη φυγόκεντρο δύναμη βγαίνει το μελί από μέσα. Έχει αρκετή ταλαιπωρία. Μάρμαρο. Αυτό το τελάρο έχει πολύ μέλι πάνω, ε. Μπράβο. Κάτι καταλάβαμε και μάθαμε κι εμείς σήμερα, όλη μέρα. Αυτό λέγεται μάρμαρο. Αυτό το κομμάτι γιατί προεξέχει εδώ πέρα? Γιατί δεν είχε που να πάει και βγάζει άλλα. Χτίζει μόνη της μέλη άλλα, καταλαβαίνεις, γιατί δεν είχε χώρο. Είμαστε έτοιμοι. Θα τα ανοίξουμε και λίγο από κάτω. Η ίδια διαδικασία ακολουθεί και εδώ. Κάτω θα τα δείξω και άλλα πράγματα. Λοιπόν, να το καθαρίσουμε λιγάκι εδώ. Για αυτή τη διαδικασία χρειάζονται δύο άτομα, ένα να ρίχνει τον καπνό για να ηρεμούν οι μέλισσες και ένας να βγάζει τα τελάρα, σωστά? Όταν δουλεύουν τα μελίσσια δεν τσιμπάνε τόσο πολύ. Τώρα εγώ τα έχω φέρει από τον Πεύκο που δουλεύανε και τα έχω φέρει εδώ, τα οποία εδώ πέρα δεν βρίσκουν τόσο πολύ τροφή και τσιμπάνε. Και αυτό είναι το κεράκι, φίλε, φυσικό κερί που φτιάχνουμε τις κεραλιφές. Για τον παλμό της Βόρειας Εύβοιας και το palmosev.gr, Βολανά και Ελβίρα.